Κύριε Πρόεδρε, καταρχήν για να μην έχουν αγωνία οι κάτοικοι, έχω πει τι θα προτείνω για ψήφιση. Όμως πρέπει να δώσουμε μερικές εξηγήσεις και να δικαιολογήσουμε γιατί σήμερα είναι αυτή η κουβέντα. Καταρχήν έχει αλλάξει η νομοθεσία, κύριε συνάδελφε και κυρία συναδέλφισσα, που δεν είναι υποχρεωτική η συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Γνωμοδοτεί μόνο η περιφέρεια, το Περιφερειακό Συμβούλιο, ως ορτά αυτή τα βαθμού. Τη δε έκριση δεν τη δίνει το Υπουργείο όπως λένε παλιότερα, το είπε και ο κύριος πριν, τη δίνει από την τομέα διοίκηση. Άρα δεν στηριζόμαστε εκεί διαδικαστικά. Πάμε τώρα στο θέμα της ενημέρωσης. Τι είχα αρχίσει στο Δήμο. Είχε πράγματι να πει, το οποίο λέει παρακαλώ να αναρτήσετε στο πίνακα τον τάδε καθή, στο οποίο λέει ότι κατετέχει μια περιβαλλοντική μελέτη και παρακαλούμε πολύ να λάβουμε γνώση περισσότερη. Ποτέ δεν μας είχε περιβαλλοντική μελέτη εγώ. Σε κάθε. Όταν με πήγαν τηλέφωνο ο κ. Μαλιάτης και ο κ. Προπονάς που μας έφυγε προηγουμένως, ήταν την ημέρα του θέματος. Και είπα πράγματα ότι το Δημοτικό Συμβούλιο δεν έχει συνεργάσει. Αλλά τη μέρα που ήρθε το έγγραφο, μέχρι τότε δεν συνεδρίασε. Βεβαίως, η οποιαδήποτε απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου δεν είναι αποφασιστική. Και ούτε δεσμευτική για κανένα. Ούτε η σημερινή είναι. Βεβαίως, ούτε του Περιφερειακού Συμβουλίου είναι. Αν προσέξατε τι είπε ο ομιλητής που εκπροσωπούσε τους ετούντες, τι είπε που πρέπει να εκτελεχθεί. Εκεί θα εκτελεχθεί. Στην αποκεντρωμένη διοίκηση. Και κάπου αλλού θα σας πω σε λίγο. Όταν μιλάμε για μονάδα παραγωγής ενέργειας με ανανεώσιμες πηγές, πολύ σωστά διατυπώθηκε ότι αφορά μόνο ιδιώτες. Ο ιδιώτης αυτός δεν είναι γνώστης ούτε είναι δεξιότητας ούτε μας έχει έρθει εδώ να μας δώσει εμάς κανένα πρόβλημα. Αν μας είχε δώσει εμάς κάτι, βεβαίως θα το ξέρατε. Θα το ξέρατε κι εσείς. Ούτε καν εδώ κατητέχει την περιβαλλοντική μελέτη. Για να το ξεκαθαρίσουμε. Τι μπορούμε να κάνουμε από εδώ και πέρα. Η όλη κουβέντα, επιτρέψτε μου να το πω κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν έχει να κάνει τον το μέσα, τον περιφέρεια, δεν έχει να κάνει το δίκτυο της ψήφισης. Έχει να κάνει με το ότι σε ένα χρόνο έχουμε εκλογές. Και έχει να κάνει με το ποιος θα είναι επικεφαλής του ΣΥΡΙΖΑ στην Ισιά. Θα είναι ο κύριος Κανακάκης ή δεν θα είναι. Η ανάσα θα είναι. Οι περισσότεροι κάτοικοι της περιοχής του Καλλιστράκου ήρθαν εδώ ή ενημερώθηκαν και δεν ήρθαν εδώ από μία τουτούκα. Μας θύμισε άλλες εποχές. Αλλά εξηγήθηκε προηγουμένως ο κ. Σταυλίτης γιατί υπόθηκαν γραμμές του μαθητές. Παρακαλώ, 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 ακούσε και μία και την άποψη του Δημάρχου. Μας θύμισε λοιπόν μία άλλη εποχή. Το βασικό λοιπόν θέμα μας το βασικό λοιπόν θέμα. Το βασικό. Εσείς τα φρύνετε, αλλά εμείς θα μείνουμε. Μάθετε να ακούτε. Το βασικό λοιπόν θέμα, κυρίες και κύριοι, είναι αυτό. Και αυτό αποδεικνύεται από όλη την παγόρα που έχει γίνει. Αναζητείτε λοιπόν μια πολιτική πλατφόρμα, τέτοια ώστε να διεκδικηθεί από το ΣΥΡΙΖΑ το κρίσιμο αυτό το μήνυμα. Εγώ θα ήθελα να ξεκαθαρίσω. Α, ναι, και επιπλέον έγινε στόχος ο κύριος Βαρελάς, διότι ακούγεται ότι θα κατέβει εκείνο. Και μάλιστα έκανα και μια συγκέντρωση προχτές στην Βίλα Κόρστα που κάποιος ενόχλησε. Λοιπόν, συνεχίζω. Σας παρακαλώ. Η συζήτηση λοιπόν για να επανέλθω. Ο στόχος λοιπόν σήμερα είναι αυτό στην ουσία και για να το πετύχουμε στοχοποιούμε το Βαρελά, γιατί είναι περιφερειακός σύμβουλος, και το Γιωκάκη, γιατί δεν το έφερε το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο.
Σας εξήγησα προηγουμένως ότι το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο δεν ήρθε, διότι χρονικά δεν είχαμε Δημοτικό Συμβούλιο τότε. Ένα. Μετά. Δεύτερο. Σας παρακαλώ. Εγώ μιλάω. Με το καλό και καλή επιτυχία. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά οι πολίτες όμως ποιοι έχουν σταθεί και ποιοι θα σταθούν εδώ. Και όταν λέμε μια κουβέντα, την εννοούμε. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά οι πολίτες της Κηφισιάς πώς έχουν αποτραπεί αρκετές αποφάσεις τα τελευταία χρόνια της Μενής για το Δήμο. Με πρόσφατη τη μεταφορά στα σύνορά μας και η υπόβληση του οικισμού από το αυτό είναι το τελευταίο, για να μην πάω προηγούμενο. Έτσι λοιπόν, έχουμε τον μηχανισμό, επειδή με ρωτήσατε, για το πώς θα το σταματήσουμε. Αυτό το οποίο πρέπει να κάνετε, εφόσον εσείς είστε κυβόμενοι, είναι να προσβάλλετε την απόφαση της περιφέρειας του Περιφερειακού Συμβουλίου. Το έχετε κάνει. Πολύ ωραία. Αυτό είναι το πρόβλημα, αν θέλουμε να πάμε σωστά. Η απόφαση είναι μία. Δεύτερο. Όταν θα φτάσει να προκεντρωμένη διοίκηση, εκεί θα είναι η παρέμβαση του Δήμου η αποφασιστική. Και ξέρετε κάτι, εκεί θα είναι η Συμβουλή Πρωτεία. Δεκάδες αποφάσεις για διαχείριση των απορριμμάτων κρίνονται τελικά εκεί. Και πάμε και στο τελευταίο κομμάτι. Ποιες είναι αυτές οι αποφάσεις που ποτέ δεν πραγματοποιούνται όταν θα πάμε και σε άλλο θέμα, μην ενοχλείτε τους δημοτικούς συμβούλους σε τα άλλα θέματα. Το λέω στην κυρία που πάει, έρχεται, ή θα κάτσει μια θέση ή δεν θα κάτσει. Αυτό θα κάτσει. Θα κάτσει ή δεν θα κάτσει. Καθίστε. Λοιπόν, το επόμενο θέμα, το επόμενο σημείο στο οποίο θα σταματήσουμε, και το δηλώνω δημόσια, δεν έχω ποτέ να κρυφτώ από κανέναν, είναι σε δύο πράγματα τα οποία για να στηθεί αυτή η μονάδα, χρειάζεται το Δήμο. Το ένα είναι βεβαίως η ΠΑΠ και το άλλο είναι η άνδρα οικονομής. Από πού δεν το πέρα. Πέστε. Σας λέω λοιπόν ότι υπάρχουν όλες οι ασφαλιστικές γι' αυτό δηλώνω κατηγορηματικά, τουλάχιστον από μένα, δεν πρόκειται ποτέ αυτό το πράγμα να γίνει εδώ στην Κηφισιά. Παράλληλα όμως, επειδή άνοιξε η ιστορία με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, προτείνω στο ψήφισμα να πάει από το σύνολο του Δήμου. Ξέρετε κάτι, αν είχαμε πάρει πέρσι όταν πήραμε το ψήφισμα για να μην γίνονται τα φωτοβολταϊκά στην Πετέλη, είχαμε πάρει το σύνολο του Δήμου και για όλες, δεν θα χρειαζόταν αυτή η απόφαση. Γιατί να παίρνουμε λοιπόν πνευματικά αποφάσεις. Άλλο μπορεί να έχει ένας άλλος και να σου πει να κάνει μια άλλη αναγνώριση με πηγή ενέργεια στην Εκκλησία. Άρα λοιπόν τι θέλω να πούμε αυτό. Ότι οι κάτοικοι σήμερα, εσείς όλοι, ευχαρίστουμε έτσι τα δημοτικά συμβούλια. Αλλά να έρθετε με την βούλησή σας. Και η βούλησή σας να είναι... Μην μας υποτιμάσετε, μην μας υποτιμάσετε. Μην μας υποτιμάσετε, δηλαδή. Μην μας Έχουμε συνδέσει ρεύμα σε αντίπορους, έχουμε πάει στην εταιρεία, έχετε πάρει όλη τη συμπαράσταση του Δημοτικού Συμβουλίου. Επειδή το ξέρουμε λοιπόν, αφού έχουμε αυτή την ιστορία, να μ' αφήσει να ολοκληρώσει. Και ας το δούμε κάτι φορές. Λοιπόν, να έρχονται δημόσια.
αλλά μαθαίνουν την πραγματικότητα. Και μπορούσαν να είχαν ενημερωθεί για τη θέση δική μας σε μια άλλη κουβέντα. Κλείνοντας, και δεν θέλω να πάρω χρόνο, επανέρχομαι ότι πρέπει το σημερινό Δημοτικό Συμβούλιο να πάρει μια απόφαση. Ψήφισμα. Γιατί δεν είναι απόφαση, διότι δεν υπάρχει άνθρωπο δήμος να βγάζει την απόφαση. Άρα η απόφαση μας είναι το ψήφισμα. Το οποίο πρέπει να πάρει παντού, όπως είπα, στην κυβέρνηση, στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, στην αποκεντρωμένη διοίκηση, στα κόμματα, στο Περιφερειακό Συμβούλιο και παντού. Και αυτό να λέει ότι στην Κηφισιά, στο Δήμο Κηφισιάς, καμία εγκατάσταση μονάδας για τη διαχείριση απορριμμάτων. Είτε βιομάζας, είτε βιολογικών, είτε ασύμπητων. Και βεβαίως και για παραγωγή ηλεκτρικού ρεύματος. Αυτό είναι παραγωγή ηλεκτρικού ρεύματος, θα το περιγράψουμε. Αλλά και τα δύο δεν μπορεί. Εγώ δηλαδή, επειδή είμαι υπόσχετη κάπου, βεβαίως να υπάρχουν μονάδες οπωσδοποίησης. Ο μόνος που το επέβαλε στο μεγάλο διαπροσωπικό κομμάτι για προστάσεις στην Αττική, στο Διοικητικό Συμβούλιο, είμαι εγώ. Για να γίνει σε τρεις περιοχές. Αλλά σε αυτές τις περιοχές δεν έχει διάφορα γίνει μονάδα οπωσδοποίησης και στο Δήμο Κηφισιάς. Γι' αυτό πρέπει να το βάλω στο σύνολο. Αν δεν είναι σκεφτείτε. Αυτή είναι η πρόταση λοιπόν που κάνω. Ο Δήμος Κηφισιάς αντίθετος σε κάθε εγκατάσταση μονάδας παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας και διαχείρισης απορριμμάτων οργανικών και σύμβητων. Νομίζω ότι αρκεί και μόνο αυτό. Το οργανικά απορρίμματα είναι η βιομάζα. Αλλά η βιομάζα είναι μεταβάτη σε ένα μεγαλύτερο κύκλο, σε μια μεγαλύτερη ενέργεια που είναι το οργανικά απορρίμματα. Μπορείτε να το βάλετε παρένθεση. Βάλετε και βιομάζα και θα βάλετε παρένθεση βιομάζα. Θα βάλουμε παρένθεση βιομάζα. Ο κύριος Κεφαλάς. Όχι. Διαδικαστικά εδώ. Κύριος Κεφαλάς. Κύριε Βαρσός, παρακαλώ. Καταφέρω το ψήφισμα. Παρακαλώ. Αυτή μια παρατήρηση, πρόεδρε, ο συνάδελφος. Τι σχέση έχει! Λοιπόν, πάμε
κεφαλά.